Με τη γλώσσα της καρδιάς θα σου μιλώ και με τα χέρια θα σου λέω παραμύθια. Στις αγάπης μας τις ράγες θα κυλώ, ταξιδεύοντας του ονείρου την αλήθεια. Στις ψυχής την αμμουδιά θα περπατώ, τραγουδώντας τη ζωής μας τα γραμμένα. Και στη σκέψη στη χορδή θα ακροβατώ, σε ένα μέλλον που δεν ήτανε για μένα. Με τους ήχους της σιωπής θα σου μιλώ, με μουσική το σ' αγαπώ θα σου χαρίσω. Την αλήθεια μια στιγμή θα ξεγελώ, αφού το όνειρο καρδιά μου δεν ορίζω. Στις ψυχής την αμμουδιά θα περπατώ, τραγουδώντας τη ζωής μας τα γραμμένα. Και στη σκέψη στη χορδή θα ακροβατώ, σε ένα μέλλον που δεν ήτανε για μένα.
Γεια σου, αγάπη μου. Τι είναι, μωρό μου? Τι έχεις, ψυχή μου? Θα μου πεις ή θες να μείνουμε εδώ πέρα αγκαλιασμένοι και να μην λέμε τίποτα? Όχι. Θα μείνουμε εδώ αγκαλιασμένοι και δεν θα λέμε τίποτα. Είμαι έγκυος. Γιώργο, άκουσες τι είπα? Είμαι έγκυος. Γιώργο, άκουσες τι είπα? Είμαι έγκυος. Γιατί τόση θλίψη? Τι σκοτεινιάζεις έτσι ξαφνικά? Καλά, είναι απίστευτο το τι έπεσε στα χέρια μου αυτό το βιβλίο. Το διαβάζω από το πρωί. Ο άνθρωπος είναι μεγαλοθεία, δηλαδή πρέπει να το διαβάσει οπωσδήποτε. Τι κάνεις? Εσύ τι κάνεις, Γιώργο? Μόλις σου έχω πει ότι είμαι έγκυος και εσύ απολαμβάνεις το υπέροχο βιβλίο σου. Τι να κάνω, Νουλα μου, να κάνω 2 τούμπες από τη χαρά μου? Ή θες να βγω στο παράθυρο να φωνάξω όλη τη Φλωρεντία ότι είσαι έγκυος? Θες να κάνω αυτό? Θα το κάνω. Δεν έχω πρόβλημα. Ascolta gente! Mia ragazza è incinta! Σταμάτα! Mia ragazza è incinta! Τούμπα δεν κάνω, βαριέμαι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Έλα, αγάπη μου, μην κλαις τώρα. Μην κλαις. Δεν μπορώ να σε βλέπω να κλαις, το ξέρεις αυτό. Εγώ έχω δει πάρα πολύ, Γιώργο. Γιατί, βρε αγάπη μου, γιατί μια απλή διαδικασία είναι. Πόσο εβδομάδων είσαι, 2, 3? Μια απλή επέμβαση είναι. Ξέρεις πόσες γυναίκες το κάνουν αυτό κάθε μέρα σε όλο τον κόσμο? Τι γυναίκες, κοριτσάκια? Ένας φίλος μου τις προάλλες μου λέγει ένα κοριτσάκι. 14. Αυτή είναι η εμετή της εγκυμοσύνης ή αηδία από αυτά που λέω? Ωραία απάντηση. Πού? Άννα, έλα, αστείο έκανα, συγγνώμη. Πού πας? Σπίτι μου. Ας πάω. Όχι. Πάρε με μόλις φτάσεις.
Ναι, παρακαλώ. Το έκλεισα. Συμβαίνει, κύριε Κώστα. Ναι. Πού μείναμε? Στο Θοτμή, τον τρίτο. Α, ναι. Λοιπόν, αυτός ο κύριος Θοτμής, αγαπητέ μου Νίκο, όπως πολύ καλά γνωρίζεις ως φιλόλογος που είσαι, ήταν ο πρώτος κατακτητής της Κύπρου. Εξ Αιγύπτου ορμόμενος. Ακριβώς. Μεγάλο ρεμάλι. Οι ομότητες των Τούρκων οχριούν μπροστά στις δικές του. Ήταν πριν μπούμε στους αδέσμευτους γι' αυτό. Ωραίο. Αλλά σε διαβεβαιώ, Νίκο μου, αν ζούσαμε στην εποχή του, θα ακούαμε το όνομά του και θα τρέμαμε. Δεν άφησε τίποτε ορθίο. Ελεηλάτησε στα παράλια, σκότωσε, βίασε, αφάνισε ολόκληρα χωριά, επέβαλε δυσβάσταχτους φόρους. Και ύστερα πήρα μας ήδη συνούλοι. Τα λούσφοι Κυπρέοι είναι πολλά πλούσιοι, δώσ' τους που πάνε. Ένας έρχεται, άλλος έφευκε. Και τελικά έμειναν μας οι Τούρκοι. Ξέρεις, Νίκο μου, προσπαθώ αυτό το βιβλίο που γράφω να δει τα πράγματα από μια άλλη σκοπιά. Θέλω αυτό το βιβλίο. Κύριε Νίκο, δεν ευαρέθηκες ακόμα να ακούς για το βιβλίο του παπά? Γιατί να βαρεθώ? Είναι άκρος ενδιαφέρον. Ναι, εμένα μου λες. Κατάλαβες, Νίκο μου. Κάνε παιδιά σου, λέει ο άλλος. Έλα, παπά, μην γίνεσαι υπερβολικός. Και σταμάτα να μας φλωμώνεις όλους με το βιβλίο σου. Θα το διαβάσουμε μόλις το τυπώσεις. Άσε που εγγραφτήκαν ούλα πια. Τι άλλο να πεις? Να μιλάς όταν το διαβάσεις. Εντάξει. Εντάξει, συγγνώμη. Όχι, διότι παραξηλώσαμε το εδώ μέσα. Σας παρακαλώ, δεν ανάγκη να χαλάμε τις καρδιές μας. Εντάξει, παπά, μην εκνευρίζεσαι. Είπα συγγνώμη. Δεν θα ξαναμιλήσω για το βιβλίο σου. Διότι κανένας δεν με καταλαβαίνει εδώ μέσα. Τι κάνει η Άννα? Τι κάνει? Έμεινε στη Φλωρεντία. Ο μόνος άνθρωπος που με καταλαβαίνει εδώ μέσα λείπει. Δεν είναι σωστό. Όχι, Νίκο, είναι πολύ σωστό. Η Άννα είναι η μόνη από τις χώρες μου που με καταλαβαίνει. Εντάξει, παπά, ακούσαμε σε. Δεν είναι ανάγκη να φωνάζεις, ακούσαμε σε. Η Άννα είναι η μόνη που σε καταλαβαίνει, εμπεδώσαμε το. Μεγάλε, μετά θα δεις τι θα πάθεις. Δεν χαμπαριάζει τίποτα ο τύπος. Έχω τρελαθεί τελείως. Anna, lasciate il vostro messaggio dopo il sonno. Έλα μόνο μου, ξέρω ότι είσαι μπερδεμένη και φοβισμένη. Και εγώ το ίδιο είμαι. Ξέρεις ότι πρώτη φορά στο λέω αυτό. Άννα, δεν είμαστε έτοιμοι για μωρό.
Είναι απέναντι κάτι περιστέρια και... Σε παρακαλώ, πάρουμε ένα τηλέφωνο. Γεια. Δεν είναι τώρα που έγινε δεξάτο. Από τότε που πέθανε η Ιωάννα, κάτι έγινε μέσα της. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο σε κάποιον που χάνει τη μάνα του σε τέτοια ηλικία. Όχι, δεν είναι εύκολο. Αλλά ούτε και για μένα δεν ήταν εύκολο. Ούτε και τώρα είναι. Πέρασαν τόσα χρόνια κι όμως η Ιωάννα ήταν για μένα το πάνω. Παντρεύτηκα μετά τη Σοφία, αλλά η Ιωάννα... Γεια σας! Καλώς την Αντιγόνη. Γεια σας κύριε Νίκο, παπάκι. Έπιασε τηλέφωνο η Άννα. Όχι, γιατί? Έχω αναπάντη, την παίρνω την αλλά μπαίνει τηλεφωνητής. Μπορεί να μπει και σε μάθημα. Όταν την πάρεις, να δώσεις τα χαιρετίσματά μου. Ναι, θα τις δώσω κύριε Νίκο. Τι ωραία κύριοι καθηγητές. Κάθεστε εδώ, πίνετε το απογευματινό σας καφεδάκι και εγώ τώρα τέλειωσα από τα ιδιαίτερα. Τι να κάνουμε Αντιγόνη μου, να κάνουμε κι εμείς ιδιαίτερα μάνα μου. Είναι παράνομο. Ναι καλά, και ποιοι κάνουν τα ιδιαίτερα, είναι οι συναδέρφοι σας. Εμείς είμαστε νομοταγείς. Εντάξει παπά μου. Θα σας στήσει Ανδριάντα το κράτος για την τιμιότητά σας. Και από κάτω η επιγραφή... Όξιν αγγέλιν λακεδαιμονείς. Όξιν αγγέλιν Κυπρέης. Ότι τι δεκείτονται οι δύο μοναδικοί καθηγητές που δεν έκαναν ιδιαίτερα. Ευχαριστώ. Εσύ δίκιο, ξέρεις. Άρα, Νίκο. Αλλιώς ονειρευόμουν την παιδεία. Η πρώτη φορά που έμπαινα σε τάξη, νόμιζα ότι θα άλλαζα τον κόσμο. Παρομοίως. Τι έγινε? Πώς έχασαμε το παιχνίδι? Πώς έχασαμε τα παιδιά? Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει σήμερα στα σχολεία. Έσπασε η αλυσίδα, κύριε Κώστα. Η αλυσίδα. Σπίτι, σχολείο, κοινωνία. Όταν έρχεται ο μαθητής που το σπίτι κακομαθημένος και βρίζει τον πατέρα του, εγώ τι να κάνω? Να τα βάλω εγώ με τον μαντράκαλο? Ναι, αλλά δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, Νίκο μου. Το θέμα είναι να δούμε γιατί έφτασε στο σημείο να βρίζει τους γονείς του. Εμείς εβλέπαμε τον πατέρα μας και κοιτάζαμε χάμε. Γι' αυτό ήταν πιο εύκολο το έργο των καθηγητών. Σίγουρα, σίγουρα. Αλλά δεν φταίνουν τα παιδιά, Νίκο μου. Τα παιδιά πλάθονται, θα σου δώσουν ό,τι τους δώσεις. Δεν μπορείς να φυτέψεις άγκαθους και να περιμένεις να θερήσεις σιτάρι. Γαδουράγκαθους θα έλεγα. Ναι. Αλλά για αυτούς τους γαδουράγκαθους, Νίκο μου, φταίμε και εμείς οι καθηγητές. Παρακολουθούσαμε τα γεγονότα και δεν αντιδρούσαμε. Τι έπρεπε να κάνουμε? Μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Τα πράγματα έχουν ξεφύγει. Οι μαθητές πλέον... Με είπανε αλήτη, με είπανε ληστή, μα εγώ σας το φωνάζω, είμαι μαθητής. Μεγάλοι μου μπλα μπλάδες, με φτιάξατε εσείς. Μπλα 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 μπλα. Ποιος βάζει τις κοπέλες μέσα στα καμπάρ? Και ποιος παίρνει τις μίζες και ποιος τις αρπαχτές? Μπλα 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 μπλα. Με είπανε αλήτη, με είπανε ληστή, μα εγώ σας το φωνάζω, είμαι μαθητής. Μπλα μπλα μπλα. Ο γαδουράγκαθος που ελέαμε. Ποιος έφανε το σαλάμι μου? Αντιγόνη, έφασε το σαλάμι μου! Γεια σας. Τι γεια σας, ρε Σοφία? Μάζεψε το γιο σου, σε παρακαλώ. Τι πράγματα είναι τούτα? Τι έγινε? Σοφία μου, αρέσκει μου που με ρωτάς και τι έγινε. Σταμάτα να τρως το χάμ με αυτόν τον τρόπο. Ποιος έφανε το σαλάμι μου? Αντώνη, σταμάτα, φτάνει. Και ποιος μας επαρέωσε? Και Αντώνη, ποιος προτιμηθεί? σταμάτα. Μεγάλοι μου μπλαμπλάδες, είσαστε εσείς. Κύριε Γυμνασιάρχα, που να γράψεις βιβλίο για την Κύπρο. Να σου γράψω εγώ βιβλίο για την Κύπρο, να σου πω κάτι βλακίες που έκαμε η γενιά σας. Άντε κύριε, σας παρακαλώ. Άντε κύριε. Και στο τραγούδι, η λέξη μπλαμπλάδες
μπορεί να αντικατασταθεί με μια άλλη λέξη που ξεκινά από μο και έχει 7 γράμματα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Σοφία, αν δεν το μαζέψεις, χωρίζουμε. Σου το λέω. Δεν αντέχω άλλο. Τι να κάνω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Α, ούτε κι εγώ ξέρω τι θα κάνεις. Αλλά αν δεν το μαζέψεις, θα χωρίσουμε. Σου το λέω. Κύριε Κώστα, αν... Όχι, Νίκο μου. Σε παρακαλώ. Δεν μπορείς να φανταστείς τι τραβώ μαζί του. Μου έχει κάνει τα νεύρα κάγκελο. Ως εδώ. Τέλειωσε. Εντάξει. Αλλά δεν είναι ανάγκη να φωνάζεις μπροστά στον κύριο Νίκο. Προσπαθώ. Είναι αντιδραστικός. Δεν ξέρω. Χρειάζομαι βοήθεια. Αν ο πατέρας του μπορούσε Ποιος πατέρας? Κώστα. Τι, θα τον υπερασπιστείς? Όχι. Αλλά δεν είναι ανάγκη να μιλάς έτσι μπροστά στον κύριο Νίκο. Ο κύριος Νίκος είναι φίλος μου. Λοιπόν, μάζεψε τον γιατί στο τέλος θα καταντήσει χασικλής και να μου το θυμηθείς. Σταμάτα ως εδώ. Όχι, εσύ να σταματήσεις. Ναι, παρακαλώ. Ναι, μια δόση χασίσεις στην οδός Ορφέως 132. Ναι. Σε πόση ώρα? Οκ. Θέλει κανένας άλλος τίποτε? Ωραία. Ωραία. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί? Για να του σπάσω τα νεύρα. Έσπασα του, δεν του τα έσπασα. Anna, lasciate il vostro messaggio dopo il sonno. Άννα, σήκω το τηλέφωνο. Άννα, ξέρω ότι είσαι εκεί. Σήκω το τηλέφωνο και πες μου τουλάχιστον ότι είσαι καλά και ότι έφτασα στο σπίτι σου. Άννα, μην μου το κάνεις αυτό. Σήκω στο τηλέφωνο και πες μου ότι είσαι καλά. Άννα, σήκω στο τηλέφωνο σου. Anna, lasciate il vostro messaggio dopo il sonno. Άννα, αν προσπαθείς να μου σπάσεις τα νεύρα, σε διαβεβαιώ ότι έχεις καταφέρει. Έχω αρχίσει και μιλάω με τα περιστέρια. Πες μου ότι είσαι καλά. Είμαι καλά, είμαι πάρα πολύ καλά. Ποτέ δεν ήμουν καλύτερα, εντάξει, ποτέ δεν ήμουν καλύτερα. Anna, lasciate il vostro messaggio dopo il sonno. Εντάξει, αγάπη μου, αυτό ήθελα να ακούσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όνειρα γλυκά. Καλή νύχτα. Έλα, Νούλα. Είσαι απέσιος, θέλω να σου σπάσω τα μούτρα. Έλα να μου τα σπάσεις. Είσαι ένα τέρας, αυτό είσαι. Το ξέρω, και εσύ είσαι η πεντάμορφη. Το ξέρεις το παραμύθι? Ωραία. Πάμε λοιπόν στο τέλος του παραμυθιού, να μην το περάσουμε όλο. Έλα να με μεταμορφώσεις. Είσαι απίστευτος. Το ξέρω. Θα έρθεις? Όχι. Θα έρθεις. Δεν θα έρθω. Θα ανοίξω κρασί. Δεν θα έρθω. Λευκό ή κόκκινο? Δεν θα έρθω. Λευκό. Σε περιμένω. Καλά, συνέχιζε εσύ και θα δούμε πού θα βρεις το κρασί μετά. κάνεις?
Αχ, τρόμαξες με. Sorry. Τι είναι τούτα? Της μάμας. Πού τα ήβρες? Βαρέθηκα να ακούω τις φωνές του παπά με τον Αντώνη. Ήρθα κάτω και... Κοιτάξαμε. Μουρλά όμορφη. Ήταν κούκλα. Λες πάντα μια θλίψη μες στα μάτια της. Δαμέ είναι η μοναδική φωτογραφία που τη βλέπω να χαμογελά. Ξέρεις ότι καμιά φορά ξεχάνω το πρόσωπό της. Ξαπλώνω το βράδυ, έρχεται στο μυαλό μου και προσπαθώ να τη θυμηθώ. Εννοώ με λεπτομέρεια πώς ήταν το πρόσωπο της. Ήσουν πολλά μικρή. Πόσο μικρή, έπρεπε να τη θυμούμε, ρε Κατερίνα. Τι είναι τούτα? Ραντεβού στον Τεζαμί. Ραντεβού σε ένα καφέ στη Βιέννη. Να μου ρε με τον παπά. Τι με τον παπά? Το ραντεβού. Πού θες να ξέρω? Θέλω πάρα πολύ να πάω στη Βιέννη. Παίρνε μαζί σου. Βαρέθηκα μόνη μου μες στο σπίτι. Μόνη σου? Επήξαμε εδώ μέσα. Ενώ έφυγε η Άννα, έφυγες εσύ. Πού έφυγα εγώ? Δαμέ είμαι. Για πόσο? Δεν θα πας για μεταπτυχιακό? Πραγματικά μετάνοιασες. Αδερφούλα μου, αν με πιάσουν τηλέφωνο τώρα και μου ότι ξεκινώ αύριο, θα πιάσω το πρώτο αεροπλάνο και θα βγω. Βέβαια. Και η Αντιγόνη μην ίσκει μόνη της. Αγάπη μου, μην ανησυχείς. Όπου να είσαι να αφήσεις κι εσύ. Μπορείς να φανταστείς πώς το περιμένω. Μα ρε Αντώνη, σταμάτα να κάνεις έτσι, φοβούμαι. Φόβητρος, κιάχτρος, σε γάμπο. Μαύρα κοράκια κουτσουλούν στο αχυρένιο μου κεφάλι, ως πότε θέλει τον σκιάχτρο να σπάτω. Σιωπή. Μπράβο, ποιητά μου. Είμαι παμπούλας της οικογένειας Γεώργη. Όλη η οικογένεια με φοβάται. Έτσι σου είπαν, Αντωνάκη μου. Γελάσασαι, αγάπη μου. Και όλη η οικογένεια παρακαλά να μην υπήρχε. Εκτός που την Άννα. Γιατί ήθελε η Άννα και μείνετε εσείς? Γιατί δεν μπορεί να γίνει το αντίθετο? Η Άννα. Δώσ' μου τι. Δώσ' μου τι. Άννα, να πω σε! Κάτε ρε Αντώνη, σταμάτα. Έλα ρε Άννα. Άννα. Εσύ ακούω. Μισό λεπτό και ενώ στον κήπο. Τι ήρθες να κάνεις, δάμε, κύριε Αντώνη? Άκουσα φωνές και ήρθε. Τι μου... Εγώ να σου πω. Εγώ δεν είμαι ούτε η μάμα σου ούτε ο παπάς σου. Εντάξει, γι' αυτό εμένα να μην με δουλεύεις. Ήρθες κάτω για να πεις, ναι. Και μην μου κάνεις τα θαματάκια εμένα, γιατί σήμερα το πρωί ετσίλησε ένα μπουκάλι που κάτω από το κρεβάτι. Έτσι. Γιατί δεν πήγες στο δωμάτιο μου? Και επειδή ο παπάς μου είναι άρρωστος με την τάξη, να αποκλείεται να άφησε τον μπουκάλι που κάτω από το κρεβάτι σου μες στην κάβα. Γιατί δεν πήγες μες στο δωμάτιο μου? Σταμάτα να πίνεις, γιατί να το στο πω. Γιατί δεν πήγες μες στο δωμάτιο μου? Γιατί το δωμάτιο σου είναι μες στο σπίτι μου, εντάξει? Και σταμάτα να μου πεις σε μένα τον πελόμπιτη, γιατί θα τα πάρω και θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Γιατί δεν πήγαινες στο δωμάτιο μου? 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 Επεθύμησα σας ρε γι' αυτό. Είμαι κλεισμένη σε ένα δωμάτιο. Εύκα ρε. Είσαι μέσα στη Φλωρεντία. Έπρεπε να ήμουν εγώ στη θέση σου. Θα έμπαινα στο σπίτι. Ναι, εντάξει. Τι εντάξει ρε, αν είναι καλά που σου λαλώ. Με έναν εσπάσαν τα νεύρα μου μέσα στο σπίτι. Η κατάσταση ως που πάει γίνεται και χειρότερη. Ο παπάς, η Σοφία, ο Αντώνης. Έγινε κάτι? Όχι κάτι ιδιαίτερο. Απλώς ζω μέσα στην απόλυτη πλήξη. Τα ίδια μίζερα πράγματα κάθε μέρα. Θέλω να φύγω, ζηλεύκωσε. Αντιγόνη μου, μεν το λες τούτο. Άννα, είσαι στη Φλωρεντία. Σπουδάζεις ζωγράφος, κάτι που πάντα ήθελες να κάνεις που μωρών. Είσαι ερωτευμένη, τι άλλο θέλεις? Ναι, τι άλλο θέλω? Μακάρι να ήμουν εγώ στη θέση σου. Ναι, εντάξει. Τι είναι ρε Άννα, δεν είσαι ευτυχισμένη? Πάρα πολλά, τι να σου πω.
Άννα, συνέβηκε κάτι, πέ μου σε παρακαλώ. Ας το, Αντιγόνη. Άννα, σε παρακαλώ, πέ μου. Ο παπάς είναι καλά? Άφησε τον παπά, Άννα, απάντα μου. Τίποτε, ρε. Άννα, μην κάνεις σαν το μωρό. Εγώ είμαι η μικρή και εσύ η μεγάλη. Λοιπόν, πέ μου τι συνέβηκε. Τι έγινε? Κάτι εσύ, Άννα, και μου λέει. Έλα, Άννα. Τι έγινε, ζωγράφα μου? Εμελαχόλησε μας η ευρωπαϊκή ατμόσφαιρα της Φλωρεντίας. Έλα στην Κύπρο να προσγειωθείς. Είσαι καλά? Εγώ καλά είμαι, εσύ τι έπαθες? Τίποτε, ρε. Απλώς ένιωσα λίγο περίεργα. Εντάξει. Κατάλαβα. Οι συνηθισμένες σου ιδιοτροπίες. Αγάπη μου, φρόντισε να απολαύσεις τη Φλωρεντία πριν έρθεις στην Κύπρο. Άκουμε για μένα που είμαι βαθούσα. Δεν βλέπω την ώρα να πάω στην Αθήνα. Για μένα η Κύπρος σημαίνει 3 πράγματα. Πρώτον, πλήξη. Δεύτερον, πλήξη. Τρίτον, πλήξη. Φιλάκια. Τσάου. Και ποια δεν με κανέναν τηλέφωνο, όχι μόνο την Αντιγόνη. Άντε, με μου παραπονιέσαι τώρα. Γιατί είπα ψέματα? Κατερίνα, σε παρακαλώ με να αρχίσεις. Εντάξει, αγάπη μου, εντάξει. Αγαπάς με ζωμένα όσο την Αντιγόνη. Άτε, γεια. Κατερίνα, τι της λαλείς, είναι καλά. Μια χαρά είναι. Καλλιτεχνικά απόματα. Έλα, Άννα. Δεν ακούεις την Κατερίνα τι σου λαλεί, ξέρεις τι. Εντάξει, ρε, εντάξει. Λοιπόν, πέ μου τι έγινε. Τίποτε είπα. Άννα, τέλειωνε. Λοιπόν, χτυπού μου. Φιλιά στον παπάν, οκ? Τσάω. Άννα! Anna, lasciate il vostro messaggio dopo il sonno. Το κρασί έχει παγώσει, να σερβίρω. Άννα, είναι η τελευταία φορά που μιλάω στον τηλεφωνητή. Επαναλαμβάνω, το κρασί έχει παγώσει. Να σερβίρω. Είσαι ηλίθιος, Γιώργο μου. Είσαι ηλίθιος. Κάθεσαι εδώ και περιμένεις την Άννα να της κλαφτείς να πάει να κάνει έκτρωση. Άστε να κάνει ό,τι θέλει, Γιώργο μου. Την προειδοποίησες ότι δεν θέλει παιδί. Δεν την προειδοποίησες, Γιώργο μου! Μάζευε, Γιώργο μου. Τώρα μάζευε. Ναι. Πνίγομαι μέσα στο σπίτι. Σε 10 λεπτά στο παλάτσο της Τρότσι. Μάλιστα, κυρία μου, ό,τι πείτε. Στο παλάτσο της Τρότσι. Έλα, τρέξε κι εσύ. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα, τρέξε. Σταμάτα. Άννα. Σταμάτα, μας κοιτάνε. Όχι, με αργή κίνηση να με αποφύγεις τώρα, μην μου το χαλάς. Λοιπόν, τελείωσε το αστείο. Θα μιλήσουμε και λίγο σοβαρά. Οκ, το θέλω πολύ. Ωραία. Ας μιλήσουμε. Δεν έχω πολλά να σου πω. 2 λέξεις μόνο. Σ' αγαπώ. Μπορείς να μου πεις αυτές τις 2 λέξεις. Γιώργο. Όχι, Γιώργο, σ' αγαπώ. Έλα, χθες μου το έλεγες, σήμερα δεν έχει αλλάξει και δεν μου το λες. Έλα, άμα δεν μπορείς, πως στα κυπριακά. Το ξέρω ότι μου αρέσει πολύ. Αγαπώ σε. Ξαναπες το. Όχι, όχι. Me l'ha detto soltanto una volta, signore e signori, però me l'ha detto. Αγαπώ se in cipriota significa ti amo. Mia ragazza è qui e mi ama, signore e signori. Mi ama! Anna, Anna. Τι έχει η Άννα? Τίποτε, παπά μου, απλώς ήταν λιονάκεφη. Γιατί δεν με πήρε εμένα? Άντε, παπά, μην κάνεις σαν το μωρό. Μια χαρά είναι η Άννα. Σιωπή, Κατερίνα. Μάλιστα, κύριε Γυμνασιάρχα.
Πάρτε τηλέφωνο την 5χρονη κορούλα σας να δείτε πώς θα πάει στο νηπιαγωγείο. Κατερίνα, τι έπαθες? Τίποτε, παπά. Τίποτε. Όχι. Πες μου το πρόβλημα σου. Είπα σου τίποτε, εντάξει. Να σου πω. Ήσουν ποτέ με τη μάμα στη Βιέννη? Τώρα, τι ερώτηση είναι τούτη? Ήσουν. Άννα, σε παρακαλώ, πάρε με τηλέφωνο. Λοιπόν, Ήταν ο τηλεφωνητής. ερώτησα αν ήσουν ποτέ με τη μάμα μου στη Βιέννη. Μάρα Κατερίνα, τι ρώτα εσύ τώρα? Είδατε τον Αντώνη? Υπόγειο. Τι κάμενε στο υπόγειο? Χάρτη. Λοιπόν, Σοφία, μάσεψε με. Σε παρακαλώ, μην αρχίσεις. Έχω ημικρανία. Σε παρακαλώ. Όχι, εγώ σε παρακαλώ. Τον άκουσες πριν πως μίλησε μπροστά στον Νίκο? Δεν τον άκουσες? Λοιπόν, σας παρακαλώ μην το συνεχίσετε. Σοφία! Δεν θέλω να συνεχίσω τίποτε, Αντιγόνη μου. Τίποτε. Παπά. Εντάξει, εντάξει. Γιατί είναι ερώτηση για τη μάμα σου? Δεν ξέρω. Εντάξει, καλά. Ξέρεις τώρα την Κατερίνα. Έλα σου κάνω λίγο μασά στους ώμους. Όχι, όχι. Μετά. Πρέπει να μιλήσω με τη Σοφία. Αντιγόνη μου, άφησα το τηλέφωνο μου. Ναι, περάστε κύριε Νίκο. Το έβαλα. Το τραπεζάκι. Ωραία. Γεια σου, Αντιγόνη. Γεια σας. Μίλησες στη Σάνα? Ναι. Είναι καλά? Ναι, μια χαρά. Ωραία. Είπες τα χαιρετίσματά μου? Ναι, βέβαια. Τι είπε? Τι είπε? Ενώ... Τίποτε, εντάξει. Γεια σου, Αντιγόνη. Γεια. Τι θα γίνει? Μην έχεις αυτό το ύφος. Ποιο ύφος? Το θλιμμένο. Άννα, δεν έγινε καμιά καταστροφή. Δεν έπεσε ατομική βόμβα. Δεν πλάκωσε την οικογένειά σου κανένα κτίριο. Είμαι εδώ δίπλα σου. Σου λέω ότι σε αγαπάω. Περπατάμε 5 λεπτά και μιλάω μόνος μου. Ζήτημα είναι αν μου έχεις πει 5 κουβέντες. Οκ, συγγνώμη. Δεν είναι θέμα συγγνώμης. Δεν είναι θέμα συγγνώμης. Άννα, γιατί δεν με καταλαβαίνεις? Γιατί νόμιζα ότι θα με καταλάβαινες εσύ. Σε καταλαβαίνω απόλυτα, σε καταλαβαίνω. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω. Τίποτα, άστο. Πες το. Τίποτα, χέστο ρε παιδί μου. Μη μιλάς έτσι. Τι είπα? Λοιπόν, πες μου τι δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνω τι ρόλο παίζω εγώ σε αυτή την ιστορία. Τι εννοείς? Τι εννοώ? Εννοώ πώς με βλέπεις. Σαν γκόμενο για να περάσει τον καιρό σου, σαν φίλο σου, σαν σύντροφο της ζωής σου, πώς με βλέπεις? Τώρα τι θέλεις να σου πω? Να απαντήσεις αυτό που σε ρωτάω. Τι είμαι εγώ για σένα? Τα πάντα. Δεν θέλω να είμαι τα πάντα. Είσαι. Τότε σταμάτα να έχεις αυτό το ύφος. Γιώργο, δεν είμαι ρομπότ να πατήσω ένα κουμπί και να αλλάξω ύφος. Τι ύφος θέλεις να έχω, δηλαδή χαρούμενο? Δεν είμαι χαρούμενη. Ή θέλεις να σου κρύβω αυτό που νιώθω? Όχι, καθόλου. Τότε. Άννα, άκουσα με. Δεν έχουμε μιλήσει ποτέ για παιδί. Και δεν είμαστε έτοιμοι για παιδί. Περίμενε. Κάτσε κάτω. Κάτσε εδώ.
Ξέρεις τις απόψεις μου. Σε ανύποπτο χρονικό διάστημα έχουμε μιλήσει για αυτό το ζήτημα. Να κάνω παιδιά, να φέρω στον κόσμο παιδιά. Για ποιο λόγο? Και σε ποιο κόσμο να τα φέρω, σε αυτό που ζούμε τώρα εδώ? Και για ποιο λόγο να κάνω παιδιά? Για να έχω την ψευδαίσθηση ότι ο εαυτός μου, η ύπαρξή μου θα συνεχίζεται μέσα από αυτά? Αυτό δεν είναι εγωισμός? Όχι, πες μου. Δεν είναι ο μεγαλύτερος εγωισμός που έχεις δει ποτέ? Γιώργο, δεν μπορώ να μπω σε αυτή τη συζήτηση τώρα. Πρέπει να μπούμε σε αυτή τη συζήτηση, γιατί αν αφήσουμε ένα τυχαίο γεγονός, το συγκεκριμένο τυχαίο γεγονός να επηρεάσει τη ζωή μας, πρέπει να μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Γιατί μην μου πεις ότι δεν ήταν τυχαίο, ούτε εγώ το ήθελα, ούτε εσύ το ήθελες. Έγινε όμως. Και τι έγινε που έγινε, ρε Άννα? Μη θυμώνεις. Δεν θυμώνω, απλά προσπαθώ να καταλάβω τη λογική σου. Θα εξαρτηθεί όλη μας η ζωή από αυτό? Πρώτα απ' όλα, τι είναι αυτό? Ένα φασόλι είναι. Τι φασόλι, ρεβίθι? Μην μιλάς έτσι. Ψέματα είναι, ρε Άννα. Δεν είναι ούτε φασόλι ούτε ρεβίθι, είναι μια ζωή. Τι ζωή, ρε Άννα, τι ζωή? Δεν έχει προλάβει ακόμα να δημιουργηθεί. Είναι ζωή από την πρώτη στιγμή της σύλληψης. Μάλιστα. Ωραία. Και εμείς τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Δεν ξέρω. Όχι, πρέπει να ξέρεις, Άννα μου. Γιατί αν εγώ το θεωρώ φασόλι και ρεβίθι και εσύ το θεωρείς ζωή, έχουμε πρόβλημα. Τώρα μιλάμε σοβαρά, Γιώργο. Τι ρεβίθια και φασόλια μου λες? Είναι μωρό. Και είναι εδώ, υπάρχει. Και εγώ είμαι εδώ και υπάρχω. Και σου λέω ότι σε αγαπάω και θέλω να ζήσω μαζί σου. Αλλά δεν θέλω να αφήσω ένα τυχαίο γεγονός να ανατρέψει όσα ονειρεύτηκα. Όσα εσύ ονειρεύτηκες. Τις καριέρες μας. Τα πάντα στη ζωή μας. Την ίδια μας τη ζωή. Άννα μου, σε οικετεύω. Δες τα πράγματα καθαρά. Άσε τους συναισθηματισμούς και δες τα καθαρά. Είσαι έτοιμη για μωρό, Άννα? Είσαι έτοιμη για αυτή τη μεγάλη ευθύνη? Τι με κοιτάς, πες μου. Μάλλον μην μου πεις τίποτα. Πήγαινε πάνω και έρχομαι. Πού πας? Σκέψου το. Ποιος είναι? Ο μπαμπάς μου. Άνοιξε το να τα ακούσει και αυτός. Τι να ακούσει? Καλά, θα τα ακούσει μετά. Λοιπόν, Δεσποινής Άννα Γεωργίου. Δέχεστε να με παντρευτείτε? Τι? Ναι, τους είπα να μην μου το βάλουν στο κουτί, γιατί... Τι είναι αυτό? Σου κάνω πρόταση γάμου, αγάπη μου. Αλλά μόνο σε σένα. Θέλεις να με παντρευτείς? Χωρίς αυτό? Άννα, μίλα μου. Μίλα μου.